Άλλο μερί. Καταράκτης Αγίας Παρασκευής, Λούτσια, τα θαμανικά όρη, χωριά του Προποτάμου. Ένα μοναδικό τοπίο, άγνωστο για πάρα πολύ κόσμο. Το Tracy UNESCO το ανακάλυψε και αυτό το μέρος και βλέπετε εδώ μετά την πεζοπορία μας 2,5 ώρες περίπου έχουμε φτάσει στο Καταράκτη και ετοιμαζόμαστε να βουτήξουμε σε ένα μαγευτικό σημείο της Ελλάδας, Καταράκτης Αγίας Παρασκευής Αστροποτάμου. Περίπου 20 μέτρα Καταράκτη σε ένα μαγευτικό φαράκι.